Ναι, μίλα μου, αν καταλάβεις Με στην κοιμάται σε παρέα ρε παιδί. Όχι, είχα και στο τραγούδα καλά. μίλα μου. Πες του στο βάρος της αγάπης σου δεν βάσταξες. Θα σου πω, ναι, θα σου πω. Κάμε και μπάζερι στον αέρα το μωρό. Είναι και ζάβι. Μα ήσουν ήλιος λαμπερός, εγώ στο πλάι σου καίει, πώς να σταθώ. Σ' αγαπώ. Μα ήρθε η ώρα Αφού θεωρείτε. να τη χρήσουμε. Σ' αγαπώ. Η μοίρα θέλησε απόψε να χωρίσουμε. Από... Είναι η ρε παιδί. Σκοτεινιάζει η πλάση γύρω μου. Γύρω με Σ' πιάτα. αγαπώ. With everything I have. Πάλι καλεσάνα, φεύγω. Τριβή ζωή. Πορκά. Μίλα μου. Βοήθηκε. Ας σου το λέει ταιριάζει. Θέλω να σε δω. Κόψα μας στον αέρα, σίγουρα. Ναι. Έκλεισαν και οι τρεις. Καλησπέρα. Σάβας. Καλησπέρα. Το όνομα σας. Αναμετάφραση. Είπαμε. Από πού έρχεστε? Από το έφυγε. Πώς το μας. Απεσάν. Από εγώ. Μακιάζει. Μάτια εγώ. Απεσάν της Κύπρου. Από την Κύπρο. Τι επαρχία είναι? Λεμεσού. Ωραία λέμε σου, ωραία. Ωραία Λεμεσός. Ωραία Λεμεσός. Μιχάλη, λες την Κύπρο μας. Ναι, συγγνώμη. Ναι. Τραγουδάτε κάπου επαγγελματικά. Εγώ παρτέν καραόγε. Να Γιάννα πά. Που την απεσά. Τζαμί τώρα. Εγώ στον μπάνιο μου. Δικαιούστε. Ευχαριστώ. Μπράβο. Το μάγκε είναι καλά. Ναι, νομίζω πως Ο καθρέφτης του πάγιου. δεν έχω. Για άλλους λόγους φυσικά. Θολόνια. Έτσι, εγώ πραγματικά έτσι. Κάνω το δίδυμο, άρεσε μου. Τα δίκη μου. Τρελαίνομαι που Με λέμε. οροσκόπο κρυό. Ό,τι έσου. Παρθένο. Ό,τι έτσι. Ζεστά όμως. Μελίνα, δεν μπορείς εσύ. Δεν ξέρω να δίνω μόλι. Καλησπέρα για μένα λοιπόν. Καλησπέρα. Λύπη. Λοιπόν. Α, Τι είπες? Γελά μου. ναι! Έχω να σας πω ότι είσαστε ένα πολύ καλό δίδυμο. Ευχαριστώ. Κάνω και σόλο καρκέρα θέλετε. Δεν το παίρνω πάντα μαζί. Δεν είναι καλύτερο. Η κοπέλα κάτι μου θύμισε λίγο η φωνή της. Έτσι να γνώμη είναι αρχή της και της διαρπής. Ίσως να ξανασυνεργαστήκαμε στο παρελθόν, ισχύει αυτό. Λιδεραμοφή. Ναι, έκανα φωνητικά σε έναν τραγουδί σας. Γι' αυτό κάτι Το λάθος. Γι' αυτό και εγώ κάπου λέω κάπου ξέρω αυτή τη φωνή, ίσως γι' αυτό με έκανε πίσω και πάρα πολύ. Ο ψηλός. Και είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη που δεν ήρθες να μου πεις οτιδήποτε γιατί ότι θα συμμετασχείς στο Voice. Ακούτε η θεία της, είναι έτσι. Και γι' αυτόν τον λόγο έχω γυρίσει για σένα
Δεν έχω να πω κάτι. Ήσουν πολύ μέτριος, αλλά γύρισε η κοπέλα αναγκαστικά. Το μονοπάτι που πρέπει να διαλέξεις, Εύη μου, είναι αυτό. Σάβα μου, μπορεί να πάρεις όποιον άλλον θέλεις. Όχι, είπες τα πολλά ωραία. Να ξέρετε, κυρία, μου επιτρέπετε, κυρία Μελίνα, Παρακαλώ. το δικό σας είναι μονοπάτι που την άλλη highway. Δικαιούσε. Αυτόν θα το δείξει ο καιρός. Εγώ έχω στο νου μου πάρα Από ό,τι πολλά. ακούσει καλό. Έχω πάρα πολλά τραγούδια για την Ο καιρός. Σαν στεριά. Λοιπόν, θα έχει 6 βαθμούς. 40 βάτ. Αν το παιδί το τραγούδι στην Ελλάδα. Και τοπικά θα απαντήσετε. Μερικές νεφώσεις. Στα βορειοανατολικά. Φίλοι μου. Και να σου λένε. Πετρούλη. Ναι. Ναι. Μπορείς είναι να ένα- συνεχίσεις, είναι λίγο. Δέσποινα μου. Δέσποινα. Α, δεν Εγώ σας βρήκα λίγο αδύναμους. Λίκο. Εγώ σας βρήκα λίγο αδύναμους στα κουπλέ, αλλά στο ρεφρέν πήγαμε δυναμικά. Το άγχος. Το άγχος. Ναι, φαντάζομαι. Όλοι μας την πρώτη φορά που έχουμε τραγουδήσει. Κύριε, σήμερα ήρθαμε από την Κύπρο απευθείας Κουρασμένοι. και όσο που έχουμε προλάβει να έρθουμε εδώ. Χαλούμια θέλεις. Στο... Μου αρέσει και τα χαλούμια. Χαλούμι πλαίσι, χαλούμι. Καλουμάκι. Ναι, φέραμε. Πούντα. Φέραμε. Πολλά, αγαπώ σας πολλά. Φέρα και ωραία ναρή. Αγαπώ σας Και πολλά. κομμαντάρια. Και σιούκο. Και τριτσούκο. Γιατί είπαμε το τριτσούκα. Θέλεις να σε ξαναντά. Όσοι καιροί σου. Αν είναι Ελένη εμένα, φίλη. Όχι, το σκυλάκι που μιλώ. Ναι. Διακόψεις τη Δέσποινα όμως. Ναι. Για την Εύη έχω να πω πολύ καλές ψηλές. Για το Σάβα έχεις έναν Πολύ ιδιαίτερο καλές συναισθηματισμό στη φωνή σου. Παρά τα νεαρό της ηλικίας σου. Μ' άρεσε τούτο. Πέφτει η ζούτη. Εμείς είμαι μητσίσα. Τρελαίνομαι. Τυφλές οδύσιων. Είναι η Κυπρέα τούτη. Ναι, η Εμίλη Χαραλάμπους. Μα Και εγώ να έτσι κάνει. άλλα. Που τα παραλίγνει. Γύρισες. Πώς είναι ο θείος που τα ξένα. Μιλήσαν οι τρεις. Έμπησαν οι τρεις. Λοιπόν, μαζί μου θα κάνουμε πολλές επιτυχίες. Ο δρόμος της κορυφής είναι... Εγώ να σας πω αλήθεια θέλω να πάω μαζί τους. Τώρα μαζί μου. Δεν τα γύρισες κόμμα. Ναι, και φυσικά. Ξέρεις ότι... Σκέφτομαι πάρα πολλά πράγματα, είμαι πάρα πολύ αγχωμένη. Πάω το πιο μορφάτια. Εγώ δύο επιλογές έχω. Η Μελίνα με θέλει. Τι ωραία όμως σε θέλει, αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν και η Δέσποινα. Πού θα πάω. Έσως με το αεροπλάνο σου. Έχεις τηλέφωνο. Ένα βήμα να μου με θέλει. Η απέσια. Απέσια γίνεται. Γιατί δεν μας ρωτήσατε γιατί πιάσαμε το τραγούδι. Α, Για να πάω. Ναι, δεν μας ρωτήσατε γιατί επιλέξαμε αυτό το τραγούδι. δεν μας αφορά. Εμείς το 1,5 λεπτό προσπαθούμε να βρούμε το The Voice. Τώρα αν δεν κάνετε εσείς σωστή επιλογή δεν φταίμε εμείς. Συμφωνώ με την Έχω πρόταση. λόγος που πιάσαμε το τραγούδι, όμως επειδή έγραψε το παπάς του θείου της Εύης. Και μελοποιεί. Με μελοπηλίνεις. Τα Ναι. γάς του Και μελοποίησε ο αρφός του παππού του. Ναι. Α, Που τα είναι έχουμε σημαντικής διπλούτσα. αξίας το τραγούδι. Εσύ τα Περιουσία. μάτια μου, εσύ τα χείλη μου. Γιατί καραντών είναι καλύτερο από καλή δίσκο. Καλή δίσκο ήταν Αντώνη. Ναι, Ναι. εγώ ξέρω τη ζωή. Εσύ τα μάτια μου. Ναι, πρέπει να αποφασίσουμε όμως γιατί Ναι, υπάρχουν κιόλας αποφασίστε. ζευγάρια. Αποφασίστε. Πά. Δύσκολη απόφαση. Εγώ νομίζω κατέληξα. Παίρνει το αυτή. Πες να κόψεις δεν είναι και άλλο. Ακούμε. Εγώ νομίζω Έτσι μόνο... πάμε με τον ίδιο. Ναι, το μόνο σου. Εγώ να πάω με τον κύριο Γιώργο Γιάνγκα. Στα backstage. Όχι πίσω πρέπει να πάει και εσύ μαζί του. Εμένα δεν με έπεισε, εντάξει ο κύριος κατάλαβα ότι δεν μας θέλει, αλλά ότι εμείς το θέλουμε, χεσμένο τον έχουμε. Η κυρία με θέλει να το Αξιάγει πίσω. Κοπέλες δεν με έπεισε κάποια από τις δύο ιδιαίτερα.
Πείσε με λοιπόν. Αλλά, λοιπόν. Πώς κάνω λάθος μεγάλο. Πείσε με λοιπόν. Να πάρουμε. Να δείξουμε το καλές Δεν ήταν όμως το σχέδιο. Νομίζω ότι... Θέλετε να μας πείτε κάτι Επειδή δεν είμαι pop Ακαπέλα και τραγουδίστρια. σερίμωνο αναβήσει. Αναβήσει τρένο. Επειδή δεν είμαι pop τραγουδίστρια, να πάμε και τα Ελλήνα. Στεκιά μήνε. Και ξέρεις τι κάναμε πάρα πολλά πράγματα μαζί. Θα πρέπει μια ξέρεις Μελίνα. Παρτών. Όχι, μόνο λευκαρίτικο. Έχω σε θέμα. Άτσι.